Καλώς ορίσατε στο κανάλι μου. Σήμερα περνάμε στο τρίτο ζώδιο του ζωδιακού, τους Διδύμους. Το ζώδιο του αέρα, του Ερμή, της απόλυτης ταχύτητας, αλλά και των κρυφών παρασκηνίων. Σε αυτό το βίντεο θα μιλήσουμε για το πώς εκφράζεται ο ήλιος στο ζώδιο των Διδύμων. Θα δούμε τα προτερήματά τους, αλλά και θα ξεκλειδώσουμε τη σκοτεινή τους πλευρά. Είναι αλήθεια διπρόσωποι? Είναι αλήθεια ότι ένας δίδυμος φλερτάρει ασταμάτητα? Έχουν όλοι οι δίδυμοι κρυφή ζωή? Μείνετε μαζί μου και πάμε να τα ανακαλύψουμε. Τα θετικά γνωρίσματα των διδύμων. Είναι το πιο επικοινωνιακό ζώδιο. Έχει απίστευτο χιούμορ, μιλάει υπέροχα και μπορεί να σε πείσει για τα πάντα μέσα σε 5 λεπτά. Μιλάει και γράφει με άνεση. Κάνει τους άλλους να νιώθουν ότι ακούγονται. Έχει την ικανότητα να κάνει κάτι βαρετό, να δείχνει ενδιαφέρον. Ο ήλιος στους διδύμους πιάνει τα θέματα γρήγορα. Είναι ιδιαίτερα ευέλικτος, αλλάζει οπτική, κάνει συνδέσεις, βρίσκει λύσεις. Έχει κοφτερό μυαλό, θέλει να μαθαίνει τα πάντα, διαβάζει, ψάχνεται, ελύσεται εύκολα. Δεν κολλάει στα προβλήματα. Αλλάζει πλάνο στο δευτερόλεπτο και έχει μάθει να επιβιώνει σε κάθε δύσκολη κατάσταση. Είναι πολύ ενεργητικός. Έχει νεανική εμφάνιση. Διατηρεί μια παιδική ζωντανή ενέργεια όσο χρονών κι αν είναι. Τα αρνητικά γνωρίσματα των διδύμων. Είναι ιδιαίτερα σταθής. Τη μία μέρα είναι μέσα στην τρελή χαρά και την επόμενη γίνεται ψυχρός και αποστασιοποιημένος. Αλλάζει συχνά γνώμη. Ξεκινάει κάτι με έντονο ενθουσιασμό, αλλά κουράζεται εύκολα και στο τέλος θα ρίξει την προσοχή του κάπου αλλού. Αυτή η αστάθεια κουράζει τους γύρω του που θέλουν σταθερότητα. Βαριούνται θανάσιμα τη ρουτίνα. Λόγω της ανάγκης τους για εναλλαγές και επικοινωνία, οι δίδυμοι είναι οι βασιλιάδες του φλερτ. Μπορεί να έχουν παράλληλους δεσμούς, κρυφά μηνύματα και διπλή ζωή απλώς και μόνο επειδή τους αρέσει το παιχνίδι και η πνευματική διέγερση. Έτσι μπλέκουν συχνά σε αδιέξοδα. Δυσκολεύονται να δεσμευτούν βαθιά. Αυτή ήταν η δίδυμη. Περιμένω να μου πείτε στα σχόλια ποια είναι η δικιά σας εμπειρία με τους διδύμους. Κάντε εγγραφή γιατί στο επόμενο βίντεο θα μιλήσουμε για την έκφραση του ήλιου στον καρκίνο.